Γεια σας παιδιά, παίζουμε κρυφτό, Fortnite. Έλα θα κρυφτείς, έχομαι, δεν με νοιάζει. Είναι πίσω από αυτό το τοίχο. Είναι πίσω από αυτό το τοίχο. Γιατί έχω ξεκινά πίσω, γι' αυτό με βρήκες. Next round starting in 10 seconds. Γιατί κοιτά πίσω. Ξέρεις, έβλεπα τόση ώρα την κάμερά σου έβλεπα. One, go! Το ξέρω. Γιατί κρύβεσαι. Please leave a like and a favorite. Have fun. Ωραία, δεν με βλέπεις. Δεν προσπαθείς να με δεις. Τι άμα το κάνεις. Δεν γίνεται να σε βρω. Πες την αλήθεια, με βλέπεις. Με βλέπεις τώρα. Ρε! Next round Γιατί starting in έχεις 10 seconds. κλειστό mic. 3, 2, 1, go! Επιτέλους, με ακούς. Enjoy the map. Please leave a like and a favorite. Have fun. Μ' ακούς, ρε, μ' ακούς. Μ' ακούς. Μωρέ φίλε. Παιδιά, κάτσε, το κλείνω μία. Μπήκε. Γιατί έχεις κλειστό mic. Γιατί έχεις κλειστό mic. Βλέπεις. Ναι. Γιατί κάτι έκανα. Με βλέπεις. Ναι. Είμαι κοντά σου. Είμαι πολύ ψηλά. Είμαι πολύ πάνω. Είμαι πολύ ψηλά. Καλά, τόσο. Τι. Με βλέπεις. Πού. Πώς πήγες πάνω στα φώτα. Μπρο, πού πήγες πάνω στα φώτα. Πώς πήγες πάνω. Έκανα πακού. Να είσαι εκεί. Πώς πήγες εκεί πάνω. Έλα, πώς πήγες εκεί πάνω. Δεν είμαι εκεί πάνω. Έπαιζα κάτω. Κάτω πες, κάτω πες. Κουνιέσαι. Ναι. Παιδιά, έπεσα κάτω. Δεν σε ακούω. Πλήρωσες. Όχι. Ήσουνα πολύ κοντά μου. Next round starting in 10 seconds. Μπαίνουμε κάτι άλλο. 3, Όχι, όχι, έλα. 1, go! Welcome to the Aldi Grocery
Και πάλι εγώ στρίβομαι. Πάλι Please κάντε. leave a like and a favorite. Have Τώρα fun. πρέπει να πας να κρυφτείς έξω. Όχι. Ναι, πρέπει. Όχι. Κρύψε και 2 φορές μέσα, 1 φορά έξω. Μη μιλάς, όχι. Δεν θα με βρεις ποτέ. Μα ξέρω μη στις σκεψόνες, είναι... Παιδιά, βρήκα την καλύτερη ψόγνα. Είσαι κοντά μου, είσαι κοντά μου. Καμό. Έλα, πάμε κάτι άλλο. Τι θες. Next round starting in 10 seconds. Τι? Δεν σε βρήκα ποτέ. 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 Χαχα. Τανά. If you enjoy the map, please leave a like and a Και εσύ 3 φορές ήσουνα. Παπάκι πάνω που ήμουνα. Παιδιά, περιμένετε μία. Sorry που κατέβεις. Όχι, έπεσα κάτω. Έλα, ανέβηκα. Παιδιά, είμαι εδώ πάνω πάλι. Που ήμουνα. Μισό λεπτό. Παιδιά, πηγαίνω να πιω κάτι. Περίμενε λίγο, πάω να πιω κάτι. Κατερίνα. Με βλέπεις. Έλα, με βρήκες. Με βρήκες. Πήρα κοκακόλα, παιδιά, να. Περίμενε. Δεν είμαι έξω, είμαι μέσα. Μέσα είμαι κι εγώ. Δεν σε βλέπω. Πήγα να πέσω κάτω. Γιατί να βγω την οθόνη σου. Να δεις που είμαι. Οκ. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Φύγε από το δωμάτιο. Όχι. Μα ξέρω πως είσαι κάπου εδώ. Σε είδα πριν λίγο. Οκ. Δεν είμαι. Είμαι ψηλά. Ήμουν εκεί πάνω που ήμουν. Είμαι πάρα πολύ ψηλά. Δεν είναι αυτό που λες. Να, είσαι κοντά μου. Είσαι πάνω μου. Είσαι από πάνω μου. Είμαι πάνω σου. Είμαι πάνω σου. Εκεί είσαι. Στο άλλο είμαι. Στο άλλο. Στο άλλο. Στο άλλο. Πώς έφυγες εκεί. Εκεί. Ναι, στο άλλο. Πάνε λίγο. Όχι από... Σκριπ. Μ' ακούς τα πόδια, τα ακούς. Ναι, εκεί πάνω είμαι. Α! Γκέι. Ρε, με σκότωσε. Next round starting in 10 seconds. Τώρα εσύ είσαι πάνω. 3, 2, 1, go! Πάλι εγώ είμαι. Welcome to the Haha. Store Prop Hunt. If you enjoy the map, please leave a like and a favorite. Have fun. Βλέπεις εκεί είναι. Μην πας εκεί πέρα στα μηχανήματα. Καλά πήγε αυτό στα μηχανήματα πάλι. Μπρο, αυτό το τζάμι φαίνονται όλα. Οκ.
Με αυτό το τζάμι εδώ ξέρω που είσαι, γιατί φαίνονται όλα. Φαίνονται όλα στο κουτσό μου, οπότε... Εκεί είσαι ακριβώς. Λοιπόν, έρχομαι να σε βρω λίγο. Οκ. Που έχετε... Παιδιά, βρείτε που είμαι. Δείχνω στα παιδιά που είμαι. Δεν θα με βρεις. Ήταν σαν μηχανή αυτός. Όχι, δεν είμαι εκεί. Το βλέπεις. Όχι, είσαι μακριά μου. Τι τώρα. Ακού τα πόδια σου. Δεν είμαι έξω. Δεν είσαι κοντά μου. Φύγε από αυτό το δωμάτιο, φύγε. Όχι. Ακόμα να με βρει. Να τα πατατάκια μου πουτσώ. Να. Σε αυτό το δωμάτιο είμαι. Εκεί που είσαι είμαι. Είσαι πολύ κοντά. Ήσουν απάνω μου. Ήσουν απάνω μου. Όχι. Νομίζω πως δεν ήταν... Νομίζω πως Next round starting in 10 seconds. Οκ. Πήγαινε να κρυφτείς καλά two, τώρα, εντάξει. 1, Πήγαινε να go! κρυφτείς καλά. Welcome to Οκ. If you enjoyed the map, please leave a like and a favorite. Have fun. Εκεί πηγαίνει. Εκεί μέσα. Πάει εκεί. Μπαίνει μέσα εκεί. Ωραία. Σταμάτα να βλέπεις. Παιδιά, ατάκ. Ω, λουκάνικο. Παιδιά, είμαι Έχω γίνει λουκάνικο. Είμαι σε τουαλέτες. Τουαλέτες. Ναι.